Χαίρετε, ονομάζομαι τον Μιτσής Νικήτας και στο βίντεο αυτό θα παρουσιάσω το παιχνίδι που έχω φτιάξει εν εργασία για το μάθημα πολυμέρους του 5ου εξαμήνου. Το παιχνίδι ονομάζεται Little Dungeon και πρόκειται για ένα 2D Unity παιχνίδι από action και roguelike χαρακτηριστικά, όπου ο παίκτης προσπαθεί να αποφύγει και να εξορροπήσει διάφορα πλάσματα που εμφανίζονται διαρκώς μπροστά του. Ο παίκτης θα κινείται σε όλες τις κατευθύνσεις που επιτρέπει ο τρισδιάστατος χώρος, όπου και κάθε εχθρός αντίστοιχα προσπαθεί να εξορροπήσει τον παίκτη, προσπαθώντας να βρει με μελή τρόπο επαφή μαζί του ή με τη ρήψη projectiles. Ανάλογα την πρόοδο του παίκτη και στη διάρκεια του παιχνιδιού, θα μπορεί να βρίσκει διάφορα όπλα για τη διευκόλυνση της καταπολέμησης των πλασμάτων και το παιχνίδι βασίζεται σε wave spawners. Κάθε spawner θα φέρει διαφορετική δυσκολία όσο προχωράει ο παίκτης με πιο ανεπτυγμένα πλάσματα, με το καθένα να φέρει τα δικά του χαρακτηριστικά. Έχοντας κάνει μια εισαγωγή, ας κοιτάξουμε το gameplay του παιχνιδιού. Αρχικά μας πετάει το πρώτο παράθυρο που μας δίνει δύο επιλογές, είτε να επιλέξουμε play είτε about. Όταν πατάμε about μας δείχνει απλά την εφαρμογή δημιουργίας του παιχνιδιού. Είναι κάτι απλό. Και στο play μας μεταβαίνει στη σκηνή του παιχνιδιού, οπότε και ξεκινάει το παιχνίδι. Στην ουσία ο χρήστης κινεί έναν παίκτη, είτε σε όλες τις κατευθύνσεις του δυσιάστατου χώρου, είτε πάνω κάτω αριστερά δεξιά. Ο παίκτης επίσης κρατάει ένα όπλο το οποίο θα ρίχνει projectiles. Κάθε weapon που υπάρχει στο παιχνίδι φέρει τα δικά του χαρακτηριστικά, όπως επίσης κάθε πλάσμα φέρει τα δικά του χαρακτηριστικά, όπως βλέπουμε. Στο δεύτερο wave που βρισκόμαστε τώρα έχουν εμφανιστεί μέχρι στιγμής δύο διαφορετικά πλάσματα. Το καθένα έχει τη δικιά του δυσκολία και φέρει τα δικά του χαρακτηριστικά. Επίσης, όπως βλέπουμε, τώρα ξεκίνησε το τρίτο wave. Η δυσκολία του παιχνιδιού συνεχίζει να αυξάνεται, μιας και βγαίνουν πιο δυνατά πλάσματα, πιο δύσκολα να αντιμετωπιστούν. Επίσης βλέπουμε ότι κάθε πλάσμα έχει μια πιθανότητα να ρίξει ένα weapon, ένα διαφορετικό weapon. Επίσης, όπως είδαμε, τα πλάσματα έχουν προκαλέσει ζημιά στον παίκτη. Αυτό συμβαίνει με το health system. Ο παίκτης στην ουσία μπορεί να μαζέψει καρτίες από τα πλάσματα, οπότε όσο τα πλάσματα μπορούν να ρίχνουν, έχουν πιθανότητα να ρίξουν βασικά ένα weapon, έτσι μπορούν να ρίξουν καρτίες, αλλά μέχρι στιγμής δεν έχουν πέσει. Τώρα έχει ξεκινήσει το τελευταίο wave που είναι με τον boss. Το boss έχει διαφορετική συμπεριφορά από τα υπόλοιπα και μόλις καταστρέψει τον boss σημαίνει και η νίκη του παιχνιδιού. Οπότε μας μεταβαίνει στη σκηνή νίκης, μας δίνει την επιλογές να ξαναπαίξουμε ή να επιστρέψουμε στο βασικό μενιού. Αφού έκανε την παρουσίαση του παιχνιδιού, και αυτό ήταν όλο το παιχνίδι, επίσης να σημειώσω ότι το παιχνίδι το παίζω στο browser, επειδή το ανέβαζα και στο itch.io, και ο σύνδεσμος στο παιχνίδι και στον κώδικα για το GitHub βρίσκεται στην περιγραφή. Τώρα ας δούμε πολύ γρήγορα πώς φαίνεται το παιχνίδι στο παρασκήνιο. Εδώ βλέπουμε πώς φαίνεται στη Unity. Κάθε πλάσμα που έχω δημιουργήσει στο παιχνίδι είναι ένα game object. Κάθε game object φέρει τα δικά του χαρακτηριστικά. Αν επιλέξω για παράδειγμα το summoner όπως το έχω αποκαλέσει, μπορούμε να δούμε τα animation του. Μπορώ να παίξω, μπορώ να δημιουργήσω καινούρια. Μπορούμε να δούμε π.χ. στο minion ότι έχει τα δικά του χαρακτηριστικά εδώ στο inspector. Τα δύο βασικά είναι το rigid body 2D και το box collider 2D. Με το rigid body μπορούμε να παραμετροποιήσουμε τα physics του μοντέλου, του game object αυτού. Με το box collider 2D μπορούμε να ορίσουμε ένα πλαίσιο το οποίο ονομάζεται collision. Μπορεί με αυτό να, κάθε φορά που ο παίκτης θέλει να προκαλέσει ζημιά στο minion ή στο game object γενικά, να το προκαλέσει ζημιά. Επίσης μπορούμε να ορίσουμε και ένα C# script σε κάθε game object, που έτσι μας δίνει τη δυνατότητα να λειτουργήσει το game object με τον τρόπο που θέλουμε. Συγκεκριμένα για το minion το ορίζουμε έναν αριθμό ζωής, το speed του,
πόση ζημιά προκαλεί, πιθανότητα να ρίξει κάποιο όπλο, πιθανότητα να ρίξει κάποια καρδιά κάτω και τα λοιπά. Το ίδιο συμβαίνει για όλα τα πλάσματα. Μπορούμε να δούμε επίσης και το C-Subscript του Minion. Σχεδόν κάθε game object φέρει το δικό του σκριπτάκι και εδώ βλέπουμε αυτό είναι γενικά για τα melee enemies, όχι μόνο για το Minion. Θα μπορούσαμε να δημιουργήσουμε διάφορα melee enemies που να έχουν την ίδια συμπεριφορά με το Minion, οπότε για να πάρουν αυτό το σκριπτάκι. Στην ουσία το Minion απλά ακολουθεί τον παίκτη και κάθε φορά που βρίσκεται κοντά του σε μια απόσταση που ορίζουμε εμείς του επιτίθεται και του προκαλεί ζημιά. Οπότε και αυτή ήταν και η παρουσίαση του παιχνιδιού. Σας ευχαριστώ.